Γεια σας! Μετά από πάρα πολύ καιρό ξυπνάω ανανεωμένη, ελεύθερη από κάθε είδους υποχρέωση και με full διάθεση να κάνω βιντεάκι. Ξυπνάω με άδεια την οποία δεν είχα υπολογίσει γιατί δεν είχα μετρήσει σωστά τις μέρες που ζήτησα άδεια και μου προέκυψε μία παραπάνω μέρα για ξεκούραση. Οπότε νιώθω καταπληκτικά, κοιμήθηκα αρκετές ώρες για να νιώθω όμορφα. Από τότε που έπιασα δουλειά προσπαθώ να μπω σε μια ρουτίνα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα, όσο και αν δεν φαίνεται, δεν ακούγεται λογικό. Δεν είχα πάρα πολύ χρόνο για το YouTube, δεν είχα πάρα πολύ χρόνο για πολλά άλλα πράγματα. Αν υπολογίζω ότι έχω γραφτεί γυμναστήριο και δεν έχω καταφέρει να πάω ούτε τις μισές φορές από όσες θα ήθελα. Επειδή πιστεύω ότι αν δεν ξεκινήσεις κάτι δεν σου έχει τη όρεξη, έτσι για πολλά πράγματα θα μου έρθει η όρεξη σταδιακά. Αυτή τη στιγμή νιώθω το καλύτερο πράγμα που θα μπορούσα να κάνω ένα βίντεο για το κανάλι μου. Νιώθω πολύ χαρούμενη που κοιτάζω την κάμερα. Πολύ ευχάριστα ετοιμάστηκα για να το γυρίσω. Και αυτό που είχα πιο πολύ ανάγκη να κάνω, παρότι είχα και πράγματα να σας δείξω από αγορές, είχα αγαπημένο του μήνα, είχα κριτικές να κάνω, είχα πάρα πολλά θέματα. Ωστόσο, αυτό που με έκανε να νιώθω πιο δημιουργική και πιο άνετη ήταν να κάτσω να γυρίσω ένα βίντεο empties, γιατί έχω πάρα πολλές άδειες συσκευασίες με προϊόντα να σας δείξω και για μένα τα βίντεο empties είναι τα πιο χρήσιμα και από το first impression και από τα reviews και από όλα, γιατί πραγματικά έχεις φτάσει να έχεις μια ολοκληρωμένη άποψη για τα προϊόντα. Οπότε αυτό θα κάνω και σήμερα. Θα σας βοηθήσω και εσάς στο να κάνετε κάποιες πιο στοχευμένες αγορές και να αποφύγετε κάποιες άχρηστες αν μοιράζεστε κοινά γούστα, αν έχετε κοινά σημεία αναφοράς με μένα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο προϊόν που μου τελείωσε είναι το νεράκι Micellar της Bioderman. Ένα νεράκι που το γνωρίζετε οι περισσότερες από εσάς. Το είχα πάρει σε μια προσφορά από το φαρμακείο που ήταν 1+1, οπότε είχα 2 μπουκάλια. Τα έχω τελειώσει και τα 2 και έχω ολοκληρωμένη άποψη για το προϊόν. Είναι ένα νεράκι Micellar που κάνει πολύ καλό ντεμακιγιάζ για καθαρισμό στο πρόσωπο. Σίγουρα είναι ένα προϊόν που θα ξαναγόραζα. Δεν ερεθίζει τα μάτια. Είναι ένα προϊόν που ενδείκνυται και για ευαίσθητες επιδερμίδες. Δεν με έτσουξε ποτέ. Η περίσσια ποσότητά του δεν άφησε ποτέ, πράγμα που έκαναν άλλα νεράκια ευρείας του εμπορίου. Το θεωρώ αξιόπιστο για πρόσωπο και μάτια. Προϊόν που θα ξαναγόραζα αν το έβρισκα σε προσφορά, γιατί θεωρώ ότι είναι αποτελεσματικό, αξιόπιστο και συμφέρει, γιατί είναι πολύ μεγάλη ποσότητά του και περνάτε πάρα πολύ διάστημα με ένα προϊόν. Στην BB της Garnier, η BB για τα λιπαρά δέρματα, την έχω πάντα στην απόχρωση Light Clair. Είναι ένα προϊόν που έχω αγοράσει πάνω από 10 φορές. Οι πρώτες μου εντυπώσεις δεν ήταν οι καλύτερες, αλλά όσο περνούσε ο καιρός πραγματικά το λάτρευα. Αυτό φοράω και αυτή τη στιγμή σαν μοναδική βάση προσώπου μου, δεν φοράω τίποτα άλλο. Και είναι ένα προϊόν πραγματικά αξιόπιστο για μένα, γιατί μου προσφέρει τη μέτρια κάλυψη που χρειάζομαι, πολύ ωραίο μάτα αποτέλεσμα και φυσικό τελείωμα, γιατί υπάρχουν κάποιες μέρες που δεν νιώθω τόσο πολύ την ανάγκη να είμαι παστωμένη, οπότε αυτό είναι το ιδανικό προϊόν για εκείνες τις μέρες. Και για πρωινό μακιγιάζ και για ένα ελαφρό απογευματινό μακιγιάζ. Εύκολο προϊόν όταν θέλω να πάω κάπου και δεν θέλω να το ψάξω με τη βάση μου, το ρίχνω εύκολα στο necessaire μου και ξέρω ότι θα έχω μια ωραία και φρέσκια βάση. Οπότε σίγουρα ένα προϊόν που προτείνω να δοκιμάσετε, να έχετε κι εσείς παρόμοια επιδερμίδα με μένα, με μέτριες ατέλειες και πολύ λιπαρότητα, θα σας αρέσει σίγουρα και είναι ένα προϊόν που σίγουρα θα ξαναγόραζα. Το τρίτο προϊόν που μου τελείωσε είναι μια υδατική κρέμα. Είναι μια κρέμα από την εταιρεία La Roche-Posay, φαρμακευτική εταιρεία, με προϊόντα για ευαίσθητες επιδερμίδες. Η συγκεκριμένη είναι μια 24ωρη υδατική κρέμα με κλάσματα ηλιονικού οξέως, η οποία είναι στην λεζέρ μορφή της, δηλαδή στη λεπτόρεστη υφή που είναι ιδανική για μικτές έως και λιπαρές επιδερμίδες. Είναι μια πολύ λεπτόρευστη κρέμα, λατρεύω το απλικατέρ της που ουσιαστικά σας βγάζει τη δόση που χρειάζεστε και το προϊόν μέσα είναι σε αποστηρωμένη σακουλίτσα, ώστε να βλέπετε ακριβώς πόσο προϊόν σας μένει κάθε φορά, ώστε να μπορείτε να μπείτε σε θέση να την ξαναγοράσετε αν βλέπετε ότι τελειώνει. Πολύ ελαφριά υφή, πολύ όμορφη ενυδάτωση, είναι ένα προϊόν χωρίς άρωμα. Σε περίπτωση που έχετε ευαισθησίες, αλλεργίες κλπ. Το προτείνω ανεπιφύλακτα. Οπότε ναι, είναι μια κρέμα που σίγουρα θα ξαναγόραζα. Απλά επειδή δοκιμάζω συνεχώς καινούργια πράγματα, πιστεύω θα κάνω πολύ καιρό να την ξαναπάρω. Χαίρομαι πολύ που τελείωσε το συγκεκριμένο προϊόν, γιατί είναι από τα λίγα προϊόντα που με έχει διχάσει πάρα πολύ και χαίρομαι γι' αυτό. Είναι η Clarifying Lotion της Clinique, το Step 2, το οποίο είναι από ξηρά έως μεικτά δέρματα.
Είναι μια λοσιόν η οποία καλυτερεύει την επιδερμίδα γιατί κάνει παθητική απολέπιση. Πραγματικά για μένα στην αρχή ήταν ό,τι πιο πέσει έχω χρησιμοποιήσει, αλλά με την πάροδο του χρόνου είδα ότι πραγματικά κάνει δουλειά στο δέρμα. Όταν την εφαρμόζεις νιώθεις ένα αίσθημα καύσου, τσούζει πραγματικά, νιώθεις ότι σου καίει το δέρμα, δεν είναι καθόλου μα καθόλου ένα ευχάριστο προϊόν για να κάνεις ποτέ. Αλλά με την πάροδο του χρόνου, μετά από 4-5 χρήσεις, δηλαδή μέσα σε μια εβδομάδα, βλέπεις πραγματική αλλαγή στην υφή του δέρματός σου. Και αυτό με κάνει να ξαναμπω στη διαδικασία να σκέφτομαι πως πρέπει να την ξαναγοράσω. Αν έχετε χρησιμοποιήσει κι εσείς κάποιες από τις λοσιόν της Clinique, πραγματικά πείτε μου κάτω στο σχόλιο τη δική σας εμπειρία. Εγώ έχω καταθάψει αυτό το προϊόν σε παλιότερα βίντεο, έχω πει τα χειρότερα γι' αυτό, αλλά πραγματικά έχω second thoughts, έχω πραγματικά αμφιβολίες για το αν όντως είναι ένα προϊόν που το αξίζει θάψιμο ή αν είναι ένα προϊόν που ουσιαστικά μπορεί να κάνει καλύτερα την επιδερμίδα. Γιατί με τις τελευταίες του χρήσεις, δηλαδή από εδώ και κάτω που συνέχισα να το χρησιμοποιώ, είδα πραγματικά βελούδινο το δέρμα μου, είδα διαφορά στη λιπαρότητα, είδα διαφορά στους πόρους. Οπότε δεν ξέρω αν πρέπει να εμπιστευτώ τις πρώτες μου εντυπώσεις ή την τελική μου άποψη. Νομίζω ότι θα του ξανά δίνα μια ευκαιρία, αλλά πραγματικά περιμένω να ακούσω και τη δική σας γνώμη από κάτω. Πολύ λυπήθηκα που τελείωσε, είναι ένα από τα αγαπημένα μου ουσιαστικά αποσμητικά. Είναι ένα αποσμητικό 48 ώρες προστασίας από τη VC. Φανταστικό προϊόν, φανταστική unisex μυρωδιά. Μπορεί να φορεθεί τόσο από άντρες όσο και από γυναίκες. Πραγματικά είδα ότι δουλεύει. Με μία εφαρμογή την ημέρα κρατάει για 24 ώρες μακριά την κακοσμία. Δηλαδή μέχρι την επόμενη μέρα δεν νιώθετε καμία αλλαγή, καμία δυσάρεστη αλλαγή πάνω σας. Συνήθως αυτά που γράφουν τα αποσμητικά 10, 12, 24, 124 ώρες, ξέρετε ότι τις περισσότερες φορές δεν ισχύουν. Και αυτό τους γράφει 48 ώρες προστασία. Δεν πέρασε δεύτερη μέρα χωρίς να το χρησιμοποιήσω, οπότε δεν νομίζω κιόλας να υπάρχει αποσμητικό που παρέχει όντως 48 ώρες προστασία, αλλά για μία μέρα, παιδιά, εξαιρετική σύσταση, πραγματική διαφορά. Είναι ένα προϊόν, είναι ένα αποσμητικό το οποίο δεν στοιχίζει όσο τα ευρεία στο εμπορίο, μπορείτε να το βρείτε σε ηλεκτρονικό φαρμακείο από 7 έως 10 ευρώ, αλλά ναι, για μένα είναι ένα αποσμητικό επένδυση που σίγουρα θα ξαναγόραζα και θα ξαναπάρω με την πρώτη ευκαιρία. Εδώ έχω να σας δείξω ένα προϊόν που δεν τελείωσα εγώ, που τελείωσε η μητέρα μου. Είναι ένα σωρός εναντίον των κυλίδων για πανάδες, ο οποίος μου δόθηκε σε ένα event φαρμακοποιών της L'Oréal να δοκιμάσω, αλλά επειδή εγώ δεν έχω κάποια τέτοια δυσχρωμία για να το δω, το έδωσα στη μητέρα μου. Είναι ο Rose Pink Metlar της La Roche-Posay, είναι ολόκληρη σειρά με κρέμα ημέρας, τον ορό και την Pink Metlar κρέμα ματιών, η οποία είναι για μαύρους κύκλους. Είναι προϊόντα τα οποία δουλεύουν, αν τα φοράτε καθημερινά. Αν το φοράτε το συγκεκριμένο κάθε βράδυ θα δείτε διαφορά. Η μητέρα μου όντως είδε διαφορά στις κοιλίδες. Έκανε πολύ ωραία την υφή του δερματός της, αλλά ξαναλέω, αν δεν το χρησιμοποιείτε κάθε βράδυ, αν δεν κάνετε καθημερινή χρήση, αν δεν κάνετε σωστή χρήση, μην μπείτε στη δικασία να επενδύσετε για ένα τέτοιο προϊόν, γιατί συνήθως οι λευκατικές κρέμες στοιχίζουν και πολλά χρήματα. Αν όντως έχετε ανάγκη να δείτε μια αλλαγή, δοκιμάστε το, ναι, σας το προτείνω. Απλά ξαναλέω, να είστε πιστοί σε τέτοιου είδους προϊόντα, πιστοί στη χρήση. Και θα συνεχίσω με ακόμα ένα αποσμητικό, το συγκεκριμένο είναι το Sanex Zero 0%. Ένα πολύ απαλό και φιλικό προς την επιδερμίδα αποσμητικό. Μου άρεσε το αποτέλεσμά του και είναι αυτό το οποίο χρησιμοποιούσα συνεχώς πριν δοκιμάσω αυτό εδώ από τη VC. Οπότε αν τα συγκρίνω μεταξύ τους, σίγουρα αν είχα την οικονομική άνεση, γιατί αυτό είναι πολύ πιο οικονομικό, θα αγόραζα μονίμως τις VC. Αν τα συγκρίνω, αυτό είναι πολύ καλύτερο. Αλλά ναι, σαν μια οικονομική επιλογή είναι ένα αξιόλογο αποσμητικό. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση είναι ό,τι διαθέτει ο καθένας. Πάντα είμαι ανοιχτή στο να δοκιμάζω νέα πράγματα. Μέχρι στιγμής το top για μένα είναι αυτό. Αυτό είναι ένα λατρεμένο προϊόν που μου τελείωσε, αλλά έχω άλλα 2-3 stock. Είναι η μάσκαρα Last Princess από την Essence. Σας έχω κάνει ολόκληρο βίντεο για τη συγκεκριμένη μάσκαρα, το οποίο θα σας το αφήσω από κάτω. Είναι ουσιαστικά η top αγαπημένη μου ή στη top 3 αυτή την περίοδο αγαπημένος μου μάσκαρα. Δίνει απίστευτο μήκος, απίστευτο όγκο, πολύ δραματικό εφέ στις βλεφαρίδες και σίγουρα είναι μια μάσκαρα που προτείνω ανεπιφύλακτα να αγοράσει η κάθε μία από εσάς, γιατί κάνει μόνο 3,5-4 ευρώ και συμφέρει, το αποτέλεσμα που δίνει είναι εφάμιλο αποτέλεσμα ψεύτικης βλεφαρίδας. Οπότε
τεράστιο thumbs up για τη συγκεκριμένη μάσκαρα. Το αστείο είναι ότι όσο σηκώνω πράγματα, βλέπω προϊόντα που μου αρέσουν, οπότε το βίντεο θα μετονομαστεί κάποια στιγμή σε μικρό σπίτι στο Λιβάδι και η Αθηνά ξέχασε πως είναι να καταθάβεις προϊόντα. Αλλά πραγματικά όταν σηκώνεις αυτό που το έχεις δείξει ας πούμε 1.000.000 φορές και έχεις πει ότι είναι super, δεν μπορείς ξαφνικά να το σηκώσεις και να πεις ότι το συχαίνεσαι. Νομίζω ότι σας έχω μιλήσει 1.000.000 φορές για αυτό εδώ το προϊόν, το πόσο καλά κάνει τη δουλειά του. Οπότε αν παρακολουθείτε καιρό το κανάλι μου, θα ξέρετε ότι το λατρεύω και ότι αν το βρείτε κάποια στιγμή σε προσφορά 1+1, μην πάρετε 15 που παίρνω εγώ, πάρτε ένα έτσι για να θυμάστε την Αθηνά. Το ξαναλέω, αν σας βγει μούφα, μην μου πείτε ότι φταίω εγώ για την πρόταση, έτσι. Εμένα αυτή είναι η επιδερμίδα μου, αυτά είναι τα γούστα μου και αν έχετε δει ότι συμπίπτουμε κάπου, πραγματικά σας προκαλώ να αγοράσετε το Ideal Fresh και να μου πείτε σε μήνυμα αν σας άρεσε και αν όντως αξίζει τα χρήματά του για τόσο οικονομικό προϊόν. Τέλειο. Ναι, και ένα προϊόν που δεν άξιζε τα χρήματά του είναι ένα σαμπουάν, ένα dry shampoo από την εταιρεία Toni & Guy. Το πήρα για 10 ευρώ, δεν θυμάμαι, ήταν πανάκριβο και είδε από τις 5 χρήσεις που έκανα, το κουνούσα και νιώθω ότι δεν έχει μέση. Οπότε, για άνθρωπο ο οποίος ακόμα και 4 μέρες άλλουστος τα μαλλιά του δεν έχουν καμία λιπαρότητα, θεωρώ άσκοπη απέναντι σε καταρχάς το να έχω dry shampoo. Αλλά ακόμα και να θεωρούσα λογική μια τέτοια, να έχω ένα τέτοιο προϊόν στην κατοχή μου, σίγουρα θα ήταν ένα πιο οικονομικό προϊόν και δεν έχω δοκιμάσει ακόμα το dry shampoo, αλλά νομίζω ότι σε πολλές από εσάς αρέσουν και είναι πιο οικονομικά. Οπότε ναι, κάποια επόμενη φορά θα δοκιμάσω κάποιο άλλο. Αυτή την περίοδο φοράω ένα από τα Sephora, που νομίζω ότι είναι περίπου σε αυτή την κατηγορία, αλλά μου έχει κρατήσει λίγο παραπάνω. Σίγουρα το συγκεκριμένο δεν θα το ξαναγόραζα ποτέ και δεν σας προτείνω να το κάνετε, γιατί ουσιαστικά θα κάνετε πολύ λίγες χρήσεις και θα τελειώσει αμέσως. Όχι, πείτε μου, γίνεται να γυρίσω βίντεο και να μην έχει μέσα μία μυρωδιά? Το συγκεκριμένο αφρόλουτρο, παιδιά, είναι ένα αφρόλουτρο με εκχύλισμα ροδιού και άρωμα καραμέλας. Μυρίζει πραγματικά κάτι που θες να το φας. Μυρίζει όπως το Bioten το αφρόλουτρο με μακαντέμια και βούτυρο κακάο, που είναι για μένα μία από τις αγαπημένες μου μυρωδιές ever. Δεν μπορώ να σταματήσω να το μυρίζω αυτή τη στιγμή. Πραγματικά μετατρέπει το μπάνιο σας σε μία εμπειρία η οποία θα κόλλαζε τον οποιοδήποτε άνθρωπο που βρίσκεται σε δίαιτα. Αν και νομίζω ότι ξεγελάει, δηλαδή αν κάνεις μπάνιο με αυτό και είχες ανάγκη πριν να φας γλυκό, σου φεύγει η μισή ανάγκη μόνο και μόνο επειδή το μύρισες αυτό μισή ώρα. Πραγματικά πολύ πολύ καλό αφρόλουτρο, σίγουρα θα το ξαναγόραζα. Είναι από την Aroma Care, από την εταιρεία Valley, 400 ml, πολύ ωραίο αφρό, πολύ ωραίο καθαρισμό, άφηνε σχετικά ενδεδομένη την επιδερμίδα και μόνο για το ότι μυρίζει έτσι και για το ότι είναι paraben και silicone free, ναι, είναι ένα προϊόν που αξίζει με τα χίλια να του δώσετε μια ευκαιρία. Ξέρετε ότι δεν είμαι ειδικός με τις LAC, δεν ξέρω αν σας έχω ξαναδείξει LAC σε αυτό το κανάλι, δεν είμαι κοπέλα που χρησιμοποιεί LAC σε καθημερινή βάση. Άντε να χρησιμοποιήσω μια φορά το δίμηνο για κάποιο styling, μπούκλες κλπ. Και αυτό που θέλω να κάτι ανάλαφρο, ένα πολύ ωραίο ελαφρύ κράτημα που να μην μου πέσει η μπούκλα μετά από ένα 5 λεπτό. Νομίζω αυτό μπορεί να μου το κάνει το οποιοδήποτε προϊόν. Τώρα το συγκεκριμένο είναι μια LAC για έξτρα δυνατό κράτημα από τη Scios. Μου άρεσε σαν αποτέλεσμα, αλλά δεν ξέρω πώς είναι το καλύτερο ή το χειρότερο για να κρίνω. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Οπότε σίγουρα είναι ευπρόσδεκτο οποιοδήποτε σχόλιο, οποιαδήποτε πρόταση για την αγαπημένη σας LAC από κάτω στο σχόλιο. Απλά βάλτε στο μυαλό σας ότι θέλω να είναι κάτι ανάλαφρο και φυσικό. Δεν θέλω να μου κάνει το μαλλί στο πέτσι. Ούτε κάνω κανένα κρεπάρισμα να φτάνει στο 1,78. Καμία σχέση. Θέλω ένα απλό κράτημα. Οπότε ναι, θα με βοηθήσετε. Καλό είναι αυτό. Σίγουρα θα το ξανά έπαιρνα αν το έβρισκα σε προσφορά, γιατί εγώ μονίμως ψωνίζω πράγματα προσφορές. Ας μην γελιόμαστε. Νομίζω και η Ελληνέτη μου είχε αρέσει σαν LAC. Ναι, νομίζω και αυτή είναι πάρα πολύ καλή. Πολύ αξιόλογη. Ένα προϊόν που σίγουρα λάτρεψα, αλλά δεν είναι για το δικό μου τύπο επιδερμίδας, δυστυχώς, είναι το HD Foundation από τη Make Up Forever. Είναι ένα make-up το οποίο είναι πολύ ανάλαφρο, πορσελάνινο, με μέτρια κάλυψη, η οποία χτίζεται. Αν θέλετε να έχετε πολύ φυσικό look, να κάνετε μια ωραία φωτογράφηση, να πάτε σε ένα πολύ ωραίο event,
σε ένα γάμο, στο δικό σας γάμο, στη Βόρεια Ελλάδα για καφέ, αστειεύομαι. Είναι ένα προϊόν για ανθρώπους στους οποίους αρέσει το μακιγιάζ, τους αρέσει το φυσικό αποτέλεσμα, δεν τους αρέσει το ματ χαρτί στόκος. Εγώ βέβαια είμαι άνθρωπος κατηγορίας ματ χαρτί στόκος, αλλά δεν τέριαξε στη λιπαρότητά μου. Για μια μισή ώρα ήμουνα κουκλάκι και από εκεί και έπειτα άφηνε να ξεπροβάλλει μία πλευρά του εαυτού μου, η οποία δεν είμαι εγώ. Αν έχετε λιπαρότητα δεν θα σας αρέσει, θα πρέπει να είστε με μία πούδρα μία μισή ώρα και να φρεσκάρεστε. Οπότε γι' αυτό το λόγο δεν ξέρω αν θα ξαναέδινε 40 ευρώ για να το πάρω. Αλλά αν είχα μία πολύ καλή περίσταση να πάω και ήξερα ότι μόνο αυτό μπορεί να με κάνει καλά, ναι, θα το έπαιρνα. Για την ορκομοσία μου το πήρα και δεν το μετάνιωσα. Νομίζω ότι το ξανά παίρνα πάλι για μια τέτοια περίσταση. Αλλά για καθημερινή χρήση σε καμία περίπτωση. Είναι και ασύμφορο ούτως ή άλλως. Και έχω βρει ότι στα ίδια χρήματα του WR της Estée Lauder είναι κατάλληλο για τη δική μου επιδερμίδα. Αν έχετε κανονική προς ξηρή, πάρτε το HD και θα με θυμηθείτε. Πάμε σε ένα ακόμα αφρόλουτρο, το Olive Pistachio με ελιά και φιστίκι από την Gaia Cosmetics. Ελληνικό προϊόν, ελληνικό αφρόλουτρο. Πολύ απαλό, έχει μέσα και προβιταμίνη Β5, άφηνε ενθατωμένη την επιδερμίδα. Δεν έχω κανένα κακό λόγο να πω. Αν το βρείτε σε σούπερ μάρκετ και σας αρέσουν οι υγιεινές μυρωδιές, απλά τσιμπήστε το. Περνάμε σε ένα προϊόν μακιγιάζ που τελείωσα. Είναι από την Rimmel London, η Stay Matte πούδρα. Την είχα στην απόχρωση transparent. Δεν έχει μείνει κάτι πια στο πεδίο. Μία πούδρα για απλό μάτα αποτέλεσμα. Δεν έκανε κάτι ουσιαστικό καλυπτικό στην επιδερμίδα μου, γιατί γι' αυτό το λόγο την πήρα διάφανη. Νομίζω ότι και τη Essence είναι πολύ καλή για τα χρήματά της και αυτή είναι πολύ καλή για τα χρήματά της. Πάρα πολύ οικονομική, γύρω στα 5 ευρώ, πιο κάτω από 5 ευρώ σε ηλεκτρονικό κατάστημα του εξωτερικού ή της Ελλάδας. Νομίζω πλέον την βρίσκεται και στην Ελλάδα. Σίγουρα θα την ξαναγόραζα, αλλά επειδή εγώ ξέρετε ότι δοκιμάζω ασύστολα καλλιτικά και θέλω να δοκιμάζω νέα πράγματα, σίγουρα θα περάσει καιρός για να την ξαναπάρω. Αλλά αν την έβρισκα μπροστά μου και χρειαζόμουν μια πούδρα, οπωσδήποτε θα την έπαιρνα χωρίς καμία δεύτερη σκέψη. Ένα προϊόν υπερδιαστημικό, φανταστικό, τέλειο, που αν είχα κάθε 1,5-2 μήνες 20 ευρώ για πέταμα θα τα έδινα. Όχι για πέταμα, καθόλου για πέταμα, αλλά αν είχα περισσευούμενα 20 ευρώ έτσι για πλάκα, θα τα έδινα για να έχω μόνιμα αυτή τη μάσκαρα στη συλλογή μου. Αλλά γι' αυτό το λόγο έχω βρει τη μάσκαρα της Essence να μου δίνουν πολύ έντονο αποτέλεσμα και να μην χρειάζεται να σπαταλάω μια περιουσία. Είναι η Better Than Sex μάσκαρα από την Too Faced. Είναι μια μάσκαρα με πολύ όμορφο βουρστάκι, πολύ ωραίο τρίχινο, που δίνει όμορφη καμπύλη, πολύ ωραίο όγκο, μάκρος, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη διάσταση στις λεφαρίδες. Σας ξαναλέω ότι αν είχα τα χρήματα θα την έκανα μόνιμη μου μάσκαρα, τόσο πολύ μου αρέσει. Δεν τη θεωρώ στην τόσο ακριβή πλευρά, ας πούμε 35 ευρώ που έχουν οι μάσκαρα της Lancôme, οι οποίες εξίσου μου αρέσουν, είναι σε μια μεσαία λύση εκεί στα 20 περίπου ευρώ. Και δεν ξέρω αν βγαίνει και πιο οικονομικά με τις εκπτώσεις, δεν έχω ιδέα. Εγώ την έχω σε deluxe size και ίσως τώρα να κακομάθω αυτό το μήνα τον εαυτό μου και την ξαναγοράσω, γιατί ξέρω ότι μου δίνει μπομπ αποτέλεσμα και εφέ φτερού, δηλαδή η βλεφαρίδα είναι μαλακή, δεν είναι σκληρή να νιώθεις ότι θα σου πέσει μετά το μακιγιάζ, είναι μαλακή και δίνει το εφέ που έχουν οι βλεφαρίδες οι cherry wispies, δεν ξέρω αν τις έχετε δει, που είναι πολύ πυκνές αλλά ντελικάτες και ανάλαφρες, όχι κολλημένες σαν τους έχεις βάλει ζελέ πάνω. Αυτό ακριβώς το αποτέλεσμα θέλω εγώ στη δική μου βλεφαρίδα. Οπότε αν θέλετε κι εσείς εφέ ψεύτικες βλεφαρίδες και διαθέτετε τα 20 ευρώ, οπωσδήποτε δοκιμάστε την Better Than Sex μάσκαρα. Και τελευταίο προϊόν πρωτού κλείσω το βίντεο είναι ένα high-end προϊόν από την Kerastase, το Kerastase Resistance Fiber Architect. Είναι ένας ορός, ένας διφασικός ορός που έχει δύο πλευρές, όπως βλέπετε, ο οποίος είναι για ανανέωση της τρίχας, ώστε να την βοηθάει να μην κάνει σπάσιμο. Είναι ένας ορός κατά της ψαλίδας. Είναι ένα προϊόν το οποίο είναι 30 ml και μου τελείωσε πάρα πολύ γρήγορα και το χρησιμοποιούσα και με φιδό. Πιστεύω ότι αν του κάνατε καθημερινή χρήση θα το τελειώσετε σίγουρα μέσα σε ένα μήνα. Αλλά βλέπεις διαφορά, λιένει όντως την τρίχα, βοηθάει στην ψαλίδα, είναι ένα προϊόν πολυτελές. Αν θα μπορώ να το έχω μόνιμο στη συλλογή μου, το απέκτησα, μου άρεσε, αν είχα την ευκαιρία θα το ξαναέπαιρνα, ναι, αλλά νομίζω ότι και της φρουκτίζει ο ορός κατά της ψαλίδας
είναι ό,τι πρέπει για πριν το λούσιμο. Αυτή είναι η διαφορά, ότι αυτό ήταν τόσο λεπτόρευστο ώστε μπορούσε να μπαίνει και μετά για αφινίρισμα στις άκρες και ένιωθες τα μαλλιά σου με τα ξένια. Στην περίπτωση αυτή ισχύει το ότι ό,τι πληρώνεις παίρνεις και νομίζω το είχα πάρει γύρω στα 40 ευρώ. Δεν είναι καιρή τώρα για να παίρνουμε προϊόντα μαλλιών για 40 ευρώ, τουλάχιστον για καθημερινή χρήση και τουλάχιστον εγώ με τη δική μου τσέπη. Αλλά ναι, αν τα έχετε και γουστάρετε να περιποιηθείτε τα μαλλιά σας, σίγουρα είναι ένα εγγυημένα πολύ καλό προϊόν. Αυτά από μένα, αυτά για να σας πω στο σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσαν οι κριτικές των προϊόντων που κάνω πάντα με το δικό μου μοναδικό τρόπο. Δεν είχαμε τόσο πολύ θάψιμο σήμερα όσο μικρό σπίτι στο λιβάδι. Ήμουνα η καλή Αθηνά. Σας είπα και πριν σας προειδοποιήσω ότι ξύπνησα με πάρα πολύ καλή διάθεση. Ελπίζω να βγήκε και αυτό προς τα έξω, να περάσετε και εσείς καλά μαζί μου και να μην φαρεθήκατε. Γιατί ξέρω ότι πολλές από σας βαριέστε τέμητες βίντεο, αλλά για μένα είναι τόσο πολύ χρήσιμο το να μπορώ να συλλέγω πληροφορίες για το πού θα σπαταλήσω ή όχι χρήματα. Και ελπίζω έστω και ένα προϊόν, αν σκεφτόσατε να αγοράσετε, να σας βοήθησα στο να κάνετε μια πιο συνετή αγορά. Αυτά από μένα. Ευχηθείτε μου καλή υπομονή γιατί μπαίνω σε εορταστικό ωράριο καταστημάτων και πραγματικά θα τη χρειαστώ. Εσείς που μπορείτε να ξεχυθείτε στα καταστήματα, κάντε το και για μένα. Ρίξτε μια βόλτα και για μένα. Ψωνίστε κάτι και για μένα, βρε κορίτσια. Γιατί πραγματικά, σας ξαναλέω, είναι πολύ δύσκολος μήνας για μένα και δεν έχω ξαναβιώσει ποτέ στη ζωή μου ότι θα πρέπει να δουλεύω ένα μήνα ασταμάτητα, χωρίς ρεπό, χωρίς άδεια, πολύ περισσότερες ώρες από 8 κλπ. Αλλά θα είναι ευχάριστο το κλίμα γιατί μπορεί η ατμόσφαιρα όλων αυτών των καταστημάτων να είναι ευχάριστη πολύ περισσότερο για τους καταναλωτές και εγώ ως καταναλώτρια το έχω βιώσει ότι είναι πολύ ευχάριστα τα ψώνια του Δεκέμβρη. Ελπίζω 1% να περάσει και σε εμάς που είμαστε από την αντίθετη πλευρά και να το ευχαριστηθούμε γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Αν δεν μπορείς να το αποφύγεις, λένε χαλάρωσε και απόλαυσέ το. Αυτό θα κάνω και εγώ. Ελπίζω να προλάβω να σας ξανακάνω σύντομα ένα βιντεάκι και να τα πούμε πάλι από κοντά. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω. Να μου προτείνετε προϊόντα, να μου προτείνετε like, να μου πείτε τι σας άρεσε από αυτά που έδειξα. Αν έχετε κάποια διαφωνία και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε τέλεια. Γεια σας!